απαλών εξονύχων Χριστόν ηγάπησας και την συγκλήσιν Θεόφρον καταλαμπρύνεις σαφώς, πλήρης χάριτος οφθής του Θείου Πνεύματος, εκαθάρας γαρτονούν των αγγέλων μιμητής, εν σώματι ανεδείχθης, Πατήρ ημών Ιωάννη, μεθόνη και τεβε σωθήνε ημάς. Ως ασκητών υπογραμμών και σέμνομα και αγαθών των ουρανίων μέτοχων, κατά χρέος εφημούμεν σε, ο Ιωάννη παμακάριστε, οσίως γαρ των βίων διελήληθας και χάριτος εν Θεού κατετρίφησας, εξής Πάτερ δώρισε της δούλης σου. Χάρητη τη Θεία καταυγαστής, χαρίτων των πλούτων, διοσίας διαγωγής, Πάτερ Ιωάννη, εν Θεός θησαυρίσας, θαυμάτων χαρινέμις της προσιούσης.